Έχω ένα σπίτι κοντά σε δασική περιοχή. Τα οικόπεδα δίπλα μου και ο δρόμος είναι μέσα στα ξερόχορτα. Έχω οικογένεια με 3 παιδιά. Τώρα με τις φωτιές που ακούμε δεν υπάρχει προστασία. Βγαίνουμε μόνοι μας και καθαρίζουμε. Μπορεί να βγούμε και παράνομοι, να έρθουν να μας μαζέψουν, για να μπορούσαμε να προστατευτούμε εμείς και τα παιδιά μας. Δεν υπάρχει προστασία. Νιώθετε ανασφάλεια, Αγγελική? Νιώθω ανασφάλεια. Ένα τσιγάρο να πέσει, έχει προλωτιάσει ο κόσμος. Ξέρεις, να είσαι μέσα στο ίδιο στο σπίτι και να νιώθεις ανασφάλεια, να πας και στιγμή ότι μπορεί να πάρεις τα υπάρχοντά σου, το παιδί σου, τα παιδιά σου γρήγορα και να πρέπει να εγκαταλείψεις την περιουσία. Να προλάβεις να το κάνεις όλο αυτό. Και να προλάβεις να το κάνεις, ναι, βέβαια. Άρα πρόληψη δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει πρόληψη, αυτό εννοείς. Μα το βλέπουμε σε όλες τις περιοχές, κυρίως τις περιφέρειες. Έτσι. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποια περιοχή που να της έχει δοθεί ιδιαίτερη προσοχή, να έχει καθαριστεί πριν την αντιπυρική περίοδο, να έχουν καθαριστεί τα οικόπεδα. Υπάρχει θέμα. Ναι, όλα γίνονται τελευταία στιγμή και βλέπουμε ότι τώρα καθαρίζονται. Δεν είναι όμως μόνο το θέμα της καθαριότητας. Είναι το θέμα των δρόμων. Καταρχήν, εκεί πέρα που μένουμε δεν μπορεί να περάσει πυροσβεστικό αν γίνεται οτιδήποτε. Ναι, σωστό και αυτό. Φυσικά. Πολύ σωστό. Είναι οι διανοίξεις που πρέπει να γίνουν.